Είμαι η Ελπίδα Πατεράκη και είναι το podcast του Elpis Calling. Η χρονιά που πέρασε δεν ήταν ούτε η καλύτερη ούτε η χειρότερη. Και σε σύγκριση με τι θα μου πεις τώρα? Έλαντε, σε σύγκριση με τι? Για άλλους ήταν πολύ καλή, για άλλους πολύ κακή, με αρρώστιες, απώλειες και πένθη κάθε είδους και πολλή φόρτιση. Η χρονιά για τον καθένα πάνω στον πλανήτη ήταν διαφορετική, μα πόσο ίδια κατά βάθος. Όλοι θέλουμε να ξεφύγουμε από προβλήματα και όσα περιπλέκουν την καθημερινότητά μας. Άλλοι τρέχουν να ξεφύγουν του θανάτου και ψάχνουν λύτρωση σε κάποια ειρήνη. Άλλοι θέλουν να ξεφύγουν από αρρώστια ή δύσκολη κατάσταση. Άλλοι να χωρίσουν, άλλοι να απαλλαγούν από κάτι. Άλλοι να ξεφορτωθούν χρέη και βάσανα, άλλοι να αλλάξουν σπίτι, τόπο, χώρα. Άλλη δουλειά και καθημερινότητα. Προσωπικά δίνω λίγη σημασία στον κύκλο του χρόνου, στη συνεχή ροή του, καμιά φορά και μεταφυσικά στην επανάληψή του. Το ίδιο θα ξανάρθει κι ας είναι νέα χρονιά και η επόμενη από αυτή και η κάθε νέα χρονιά που διαδέχεται μια άλλη τα ίδια θα φέρει. Ο κύκλος εδώ δεν κλείνει ποτέ. Κάθε μέρα είναι συνέχεια της προηγούμενης και το 12 παρά 1 γίνεται 12 και 1 σε μια μόνο στιγμή. Και όλα κυλούν. Στο χωροχρόνο και στο σύμπαν δεν νομίζω να υπάρχει πριν και μετά. Το τώρα είναι το σπουδαίο, αυτό παραμένει το σημαντικό, το παρόν που τόσο αδικούμε και τόσο μας αδικεί καμιά φορά. Αλλά αυτή η στιγμή μετράει, αυτή που είμαι εδώ ζωντανή και γράφω, αυτή η στιγμή που εσύ είσαι εκεί και με ακούς. Το ξέρω, δεν έχουμε εκπαιδευτεί για τη σημαντικότητα του παρόντος. Ό,τι κάνουμε, το κάνουμε για το μέλλον. Να ενισχύσουμε ένα μέλλον που δεν ξέρουμε, δεν βλέπουμε και αφήνουμε το εδώ και τώρα να χάνεται, χωρίς να γνωρίζουμε πόσο σημαντικό είναι αυτό το τώρα που θα μας οδηγήσει στο μετά. Η μεγάλη ευκαιρία είναι εκεί που βρίσκεσαι. Μην περιφρονείς τον τόπο σου και την ώρα σου. Κάθε μέρος είναι κάτω από τα αστέρια. Κάθε μέρος είναι το κέντρο του κόσμου, είπε κάποτε ο Τζον Μπέρόους και ορίστε τώρα. Κάτι τέτοια διαβάζω και λέω πως ναι, έτσι θα είναι. Δεν μπόρεσε ποτέ να γίνει και διαφορετικά. Και έτσι τα λέμε με το χρόνο, κοιταζόμαστε, μαλώνουμε, πίνουμε το καφεδάκι μας, ακούμε τη μουσική μας, φιλιώνουμε και συνεχίζουμε γιατί έτσι πρέπει να γίνει. Συνεχίζουμε και το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να δίνουμε αξία στο κάθε μας λεπτό και να χαιρόμαστε αυτό που έχουμε. Δύσκολο θα μου πεις. Αυτό είναι το πιο δύσκολο κομμάτι. Αλλά πρέπει. Ας γίνει και καταναγκαστικά κάποιες φορές. Άλλωστε η ζωή έχει δείξει ότι και τα σχέδια και τα μακροπρόθεσμα και τα απίστευτα δεν προχωρούν, μόνο τα όνειρα αντέχουν. Οπότε ας κάνουμε όνειρα χωρίς ταβάνι στις δυνατότητες. Όνειρα είναι. Τα όνειρα κάποτε βγαίνουν αληθινά και ας λένε. Την ώρα που ψάχνουμε ευκαιρίες και κάνουμε χιλιόμετρα να σκεφτόμαστε πώς θα γίνει καλύτερα το ένα και το άλλο. Πώς θα καταφέρουμε να πλησιάσουμε το στόχο που θέσαμε κάποια πρωτοχρονιά της δεκαετίας που προηγήθηκε και τον πάμε και τον φέρνουμε από εδώ και από εκεί. Πώς θα εξελιχθούμε, πώς θα παντρευτούμε, πώς θα χωρίσουμε, πώς θα βιοποριστούμε, πώς θα βρούμε τρόπους, πώς θα γίνουμε καλύτεροι άνθρωποι, πώς θα βρούμε το ταλέντο μας, πώς θα συνδεθούμε με αυτό που κάνουμε, ποιο είναι αυτό που θα θέλαμε να κάνουμε. Όταν ψάχνουμε τρόπο να βρούμε πώς θα ανασάνουμε τελικά, επηρεασμένοι από τόσα και τόσα, από τρόπους ζωής και ισορροπίας, από οδηγίες χρήσης μιας ζωής, αφήνουμε να πετάξει στον αέρα το απόλυτα φτωχό και κακοποιημένο από την απαξίωση, το εδώ και το τώρα. Πόσες φορές έχω αναρωτηθεί κι εγώ ποιος είναι τελικά αυτός ο εαυτός που μας λένε ότι πρέπει να βρούμε και να είμαστε. Να είσαι ο εαυτός σου λένε, γιατί αναρωτιέμαι αυτό που είμαι τι είναι τελικά. Μήπως και όλοι αυτοί δεν είναι οι επηρεασμένοι από ιδέες και εικόνες και λόγια και προτροπές και αξίες και ιδεολειψίες και άλλα πολλά των γονιών και των παππούδων και των προγόνων και της κοινωνίας και του συνόλου στο οποίο ζούμε και επηρεαζόμαστε. Ποιος είναι ο εαυτός που έχει χαθεί και πρέπει να βρω? Να πετάξω από πάνω μου όσα δεν είναι δικά μου είναι μια προσπάθεια που μπορεί να πάρει και μια ζωή μέχρι να υπάρξει αποτέλεσμα. Κι αν η απόλυτη συνθήκη, η ιδανική συνθήκη, το ξεκίνημα μιας ιδέας, η αφορμή για κάτι θαυμαστό και θαυμάσιο, οι προσδοκίες, αυτές οι κακούριες προσδοκίες πόση ζημιά κάνουν, η αλλαγή είναι μια απόφαση μακριά, άκουσα τη Μέλ Ρόμπινς να λέει.
Και το σκέφτομαι από εκείνη τη στιγμή. Και τι είναι αυτό που μας κρατά από το βήμα αυτό? Μα η μεγαλύτερη αλλαγή δεν έρχεται απόλυτα από το ένα μικρό βήμα που θα κάνουμε, αν και αυτό είναι κάτι σημαντικό, αλλά από το άλμα που δεν ξέρουμε πού θα μας βγάλει. Και αυτό το διάβασα στο ψυχολόγο Βασιλιάδη. Και κάτι τέτοια με κάνουν να αναρωτιέμαι πραγματικά για το πού πάω εγώ προσωπικά, πού βαδίζω μέσα σε έναν κόσμο που γίνεται τραγικά και πιο απάνθρωπος κάθε μέρα. Αναρωτιέμαι, και αυτό είναι καλό θα μου πεις, γιατί ψάχνω να βρω το νόημα πίσω από το κάθε τι. Αναρωτιέμαι για τα περιθώρια βελτίωσης, τα δικά μου πρωτίστως και των άλλων. Και οι άλλοι χρειάζεται να κάνουν την προσπάθειά τους. Δεν αρκεί μόνο η δική μας προσωπική προσπάθεια. Ακούω προειδοποιήσεις, αγωνιώδη διαγγέλματα, φωνές γεμάτες φόβο και μου λύνεται η απορία για το τι είναι τελικά αυτό που δεν αφήνει να γίνει εύκολα το άλμα και να γίνει πράξη το είμαι, μια απόφαση μακριά από την αλλαγή. Μήπως όλα μια ιδέα δεν είναι? Νομίζω πως ναι, μια ιδέα είναι όλα γενικά, μια κίνηση, μια λέξη, ένας ήχος, μια πράξη. Πού πάμε? Πόσο μπορούμε και θέλουμε να δεσμευτούμε στην αλλαγή μας? Γνωρίζουμε πολύ καλά τι είναι καλό για μας και τι όχι, αλλά δεν το αλλάζουμε. Δεν είναι η κακή μας τύχη, ούτε το κακό ριζικό. Δεν είναι κάτι που δεν μπορούμε να ελέγξουμε και να φρενάρουμε σε ό,τι μας βλάπτει. Μας στεναχωρεί, μας κάνει να κλαίμε. Και όμως πόσο δύσκολο είναι να πάρουμε την απόφαση. Και εκεί έρχομαι να συμφωνήσω με τη Μέλ και με όλες τις Μέλ του κόσμου. Όλα τα κάνει και όλα τα αλλάζει μια απόφαση. Μια απόφαση είναι όλα. Το λέγει και ο πατέρας μου αυτό. Ένα κλικ στο μυαλό, ένα ως εδώ, φτάνει. Ένα ξεκίνα τώρα, τώρα μπορείς, προχώρα. Νωρίτερα μην προσπαθήσεις καν, δεν θα πετύχει. Κάντο μόνο αν το πάρεις απόφαση. Και όσο πιο άμεσα αντιληφθούμε το πέρασμα του χρόνου και όσο πιο γρήγορα αποδεχτούμε τη θνητότητά μας, τόσο πιο γρήγορα θα ηρεμήσει η ψυχή και θα ανακουφιστεί κάθε τσιτωμένο και μπερδεμένο νεύρο του σώματός μας. Κάθε μικρή και ασήμαντη σκέψη θα βρει θέση εκεί που της πρέπει και οι στιγμές θα γεμίσουν αξία και θα ρίξουν φως στο αδιέξοδο. Και όταν γίνουν όλα αυτά, τότε θα σταματήσουμε να κατσαδιάζουμε τον καημένο εαυτό μας και να εκφράζουμε μονίμως θυμό σε ό,τι βρίσκεται και κινείται μπροστά μας. Θα μάθουμε να ζούμε ειρηνικά με μας και τους άλλους, πως έχουν ανάγκη έναν καλό λόγο, μια αγκαλιά, τη σκέψη μας και να μου λείπεις, σ' αγαπώ. Θα μάθουν να σκέφτονται όμορφα, να μιλούν όμορφα, να εκφράζουν αγάπη και νιάξιμο, γιατί από το περίσσευμα της καρδιάς μιλάει το στόμα. Καλή χρονιά αγαπημένοι, εύχομαι να είστε και του χρόνου υγιείς και δυνατοί και να βρεθείτε πάλι να ανταλλάξετε ευχές με φίλους, συγγενείς και αγαπημένους. Εύχομαι να αντέξουμε και τις 365 μέρες και από όσες ευχές ανταλλάξαμε, μία να βγει αληθινή, θα είμαστε οι πιο τυχεροί άνθρωποι του μικρού μας πλανήτη. Και ας σκεφτόμαστε που και που ότι φέρνουμε βόλτες πάνω σε μια μικρή μπάλα που φέρνει επίσης βόλτες μέσα σε ένα μαύρο σύμπαν. Σας φιλώ και σας θαυμάζω για τη δύναμη και τις αντοχές, για την ευαισθησία κυρίως και τα όνειρά σας. Είμαστε όλοι ήρωες. Κρατήστε τον εαυτό σας από το χέρι και πηγαίνετε μια βόλτα, ως εκεί που καθαρίζει ο ουρανός και ανοίγει το κάδρο. Είμαι σίγουρη ότι θα δείτε κάτι πολύ σπουδαίο. Εύχομαι να είστε όλοι καλά και να ζούμε όλοι αρμονικά, με αγάπη, ειρήνη και υγεία.